Λοιπόν, σήμερα θα πάμε για φαγητό. Δείτε λίγο ένα δαχτυλιδάκι που έχω. Δεν ξέρω αν φαίνεται καλά. Πάντως το αγαπώ. Και έχω βάλει και αυτό το μαύρο με τις αλυσίδες και αυτά τα σκουλαρίκια που θεωρώ ότι είναι διακριτικά. Τώρα, έχω βάλει διαφάνεια. Αλλά θέλω να βάλω μακριά φούστα που είναι σατέν. Θέλω να δω πώς μου κάθεται γιατί έχω παχύνει και δεν ξέρω πώς θα κάτσει. Αν καλοκαίρι όχι. Αλλά είναι πάρα πολύ μακριά. Για να τη βάλω να δούμε πώς κάθεται. Την έβαλα, φτάνει μέχρι κάτω, αγκαλιάζει το σώμα πάρα πολύ ωραία. Είναι πολύ ωραίο σατέν. Την έχω ήδη 2 χρόνια. 3 χρόνια. Την έχω πάρει από Μπέρσκα πάντως. Νομίζω από παπούτσι θα βάλω πέδιλο. Λέω να βάλω αυτά. Έλα εδώ. Θα βάλω αυτό το πέδιλο, το οποίο θεωρώ ότι είναι συνταρακτικό. Είναι από Luigi. Δεν υπάρχει. Τώρα σκέφτομαι ότι έχω παίξει πολύ μαυρίλα. Μήπως να βάλω και τη ζώνη. Και θα βάλω από πάνω αυτό το μαύρο, το οποίο είναι κοντό. Μου αρέσει που είναι κοντό. Δεν θέλω κάτι μακρύ. Θέλω να έρχεται κάτι μέχρι τη μέση. Δεν είναι παπουτσάρα. Και νομίζω ότι είμαι έτοιμη να φύγω. Φιλό. Bye.